Είναι μία από τις ομορφότερες κομμοπόλεις του νομού Σερών. Πάντοτε διαδραμάτιζε σημαντικό οικονομικό και εμπορικό ρόλο στην ευρύτερη περιοχή. Είναι κτισμένη στις πλαγιές του Παγκαίου και η ύπαρξή της συνδέεται με τα αρχαία Λίβυθρα, όπου σύμφωνα με τις πηγές έζησε ο Ορφέας, ο δημιουργός των ορφικών μυστηρίων. Ροδολίβος, Ρόδον και Λίβο με εψιλον-γιώτα ή Λίβο με γιώτα, που σημαίνει χύνο νερό σταγόνα-σταγόνα. Ο τόπος που έχει πολλά ρόδα. Και πράγματι, η καλλιέργεια ενός συγκεκριμένου είδους ρόδων εκατόφυλλων ήταν ευρύτερα διαδεδομένη κατά την αρχαιότητα στην περιοχή των Φιλίππων. Σήμερα, πολλά θυμίζουν το κλέος αυτού του τόπου που γνώρισε χρυσές εποχές στο πέρασμα των αιώνων. Πατρίδα του Οικουμενικού Πατριάρχη Νεόφυτου του 8ου, η παράδοση λέει ότι από εδώ πέρασε ο Απόστολος Παύλος και μίλησε στους κατοίκους σε ένα λόφο ο οποίος ακόμα και σήμερα ονομάζεται του Πόλο, δηλαδή του Πάολο, του Παύλου, ο λόφος του Παύλου, του Πόλο. Η καλλιέργεια της τριανταφυλλιάς, του αμπελιού, του βαμβακιού και κυρίως του καπνού έδωσαν στο Ροδολίβος μία μεγάλη οικονομική άνοδο, η οποία φανερώνεται σήμερα από την εικόνα των εντυπωσιακών διόροφων κατοικιών, εξαιρετικής αρχιτεκτονικής με σχέδια εντυπωσιακά. Η εκπομπή «Στη γη της Μακεδονίας», εκπομπή που παρουσιάζει με σοβαρότητα τον ιστορικό και λαογραφικό πλούτο της Μακεδονικής γης, επισκέφθηκε το Ροδολίβος με αφορμή τον Κουρίτο, τη γιορτή Αμπέλ. Κυρία Κατερίνα, ένα από τα χαρακτηριστικότερα επαγγέλματα που συναντούσε κανείς παλιότερα στην Μακεδονική Ήπεθρο ήταν και το επάγγελμα της υφάντρας. Εδώ στο Ροδολίβος, πριν από αρκετά χρόνια, πριν από 20, 30 χρόνια, 40 χρόνια, από 50 χρόνια, είχατε πολλούς αργαλιούς? Είχαμε, ναι. Εγώ στο σπίτι έχω αργαλιό. Έχουμε. Είχαν. Εσείς ασφαλώς θα ξέρετε πολλά για τον αργαλιό, ναι, γιατί είστε πολλά. Και βλάχικης καταγωγής. Ναι, ναι. Ξέρω και πριν πολλά χρόνια, η γενιά της μητέρας μου δηλαδή που ήταν. Εσείς την τέχνη του αργαλιού τη μάθατε από την μάνα σας? Από τη μάνα μου. Αυτό 18 χρονών ήμουν που του ήθελα εγώ, για πρίκα μου. Μπήκε η μητέρα μου μέσα και με έβαλε και με έδειξε και το ήθελα. Συνήθως τι υφαίνατε στον αργαλιό, εδώ στο Ροδολίβος? Στο Ροδολίβος, παλιά υφαίναμε, στις μάνας μου τα χρόνια, υφαίναμε πολλά μάλινα. Υφαίναμε για κοστούμια, ρούχα, για κάπες, για σιγκούνια, για τις κοπέλες και τις μάνες ύφασμα και λεπτό και χοντρό και ταράβανε φορέματα, βλάχικα ας το πούμε. Ντόπια εδώ καθόμαστε, αλλά ήταν η στολή μας βλάχικη. Και γινόταν όλα στα αργαλιό, όλα. Και βέβαια εκτός από τα είδη ρουχισμού υφαίνατε και σχεδόν όλα τα κιλίμια του σπιτιού, τα τραπεζομάντιλα. Τα τραπεζομάντιλα ήταν το πιο σημαντικό μέσα στο σπίτι αυτό το αργαλιό. Και ο χώρος όπου ήταν ο αργαλιός ήταν ένας χώρος... Ένα δωμάτιο. Ένα δωμάτιο. Ήταν όλα μέσα. Αλλά που κρατούσε σκλαβιά για την νοικοκυρά. Έτσι δεν είχαμε και το μαλλί, τα πρόβατα, όλα.
Ήταν πάρα πολύ ωραία. Σας λυπεί που αυτή η τέχνη του αργαλιού έχει πλέον χαθεί? Ναι, έχει χαθεί. Αλλά είμαι ευχαριστημένη που ήθελα και εγώ μετά που παντρεύτηκα. Το 51 που παντρεύτηκα, ήθελα και εγώ. Έκανα για τα παιδιά μου πρίκα. Φλουκάτες, συντόνια, απ' όλα. Το Ροδολίβος είχε καλές υφάντρες? Είχε, ναι. Είχατε... Φαίναμε ναι. και γκαγκλωτά και λίμνα, ας το πούμε. Αυτό εδώ, δείξτε μας αυτό εδώ. Τι τέχνη έχει, τι είναι ακριβώς? Αυτό είναι λεπτό βαμβακυρί κλωστή παίρναμε και το μαλλί το κλώθαμε εμείς. Λεπτό μαλλί, στη ρόκα το κλώθαμε. Και αυτό είναι, το αγοράζαμε σαν ρητόρε από τα μαγαζιά. Ναι. Και για να γίνει αυτό, είχαμε μέσα, περνούσαμε το σανίδι, το σηκώναμε και γινόταν αυτό εδώ. Αλλιώς δεν γινότανε. Είχε τέχνη και αυτό. Το πιο δύσκολο δηλαδή ήταν αυτό. Εσείς σήμερα για το σπίτι σας τι θα διαλέγατε? Ένα υφαντό ή ένα έτοιμο? Υφαντό. Αλλά τα χρόνια τώρα που έφτασα και την ηλικία που έχω, το σπίτι μου πάνω το είχα όλο στρωμένο, όλο βελέτζα, γιατί έχω πολλές, και άσπρες και κόκκινες και χρυσαφί και πράσινες. Και τα βάλαμε στην άκρη τώρα και στρώμε τα χαλιά. Όταν βλέπετε έναν αργαλιό, όταν τι ανέβαινα πάνω αισθάνεστε? που είχα τα στρωμένα, πάρα πολύ, ένα αρχοντικό σπίτι έδειχνε. Ήταν όμορφα. Και τώρα αγοράζουν και τα αγοράζουν και όλοι. Το 1962 έμενα μόνος μου πεταλωτής μέσα στο Ροδολίβος, που το Ροδολίβος εκείνη την εποχή είχε γύρω στα 1500 ζώα. Γαϊδούρια, με συγχωρείτε, μουλάρια και άλογα. Και είχα πάρα πολλή δουλειά. Έλεγα πότε να βραδιάσει. Αυτή η δουλειά συνεχίστηκε μέχρι το 1972, που η γεωργία μηχανοποιήθηκε πολύ γλίγορα και εξαφανίστηκαν τα ζώα. Εγώ αναγκάστηκα ύστερα να αλλάξω επάγγελμα. Ή γεωργός έπρεπε να γίνω, ή φουρνάρης, γιατί η γυναίκα μου καταγόταν από αρτοποιητική οικογένεια. Και προτίμησα να γίνω φουρνάρης. Έγινα φουρνάρης με πρωτόγωνα μέσα. Με κλαδιά, με πάνιες, με κέλμπερι και με ζύμωμα με τα χέρια. Μετά 2-3 χρόνια πήρα ζυμωτήριο, πήρα κύλινδρο, πήρα φλόγιστρο και έκαιγα το φούρνο και έβγαζα ψωμί. Η δουλειά του τσαγκάρι ήταν δύσκολη? Οπωσδήποτε ήταν δύσκολο, οπωσδήποτε. Γιατί, κοίταξε, το τσαγκάρικο είναι δύσκολο καταρχήν. Παλιά τότε που κάναμε το τσαγκάρικο, ήθελα να το πατώσουμε, να το γαζώσουμε, να το μοντάρουμε, να το φτιάξουμε. Είχε δουλειά πολύ. Εγώ καταλαβαίνω ότι ο τσαγκάρης έπρεπε να έχει γερή όραση, γερό μάτι. Βεβαίως. Και σταθερό χέρι. Σταθερό και να κόβει το μυαλό του πολύ. Γιατί το παππού ξεκινούσε πολύ εμείς από για να κάνεις το φόρτ, να κάνεις το μπομπέ, να φτιάξεις το αυτό, να κόψεις τα φώντια, να κάνεις τη δουλειά, όλα αυτά σου, ξανά να κάνεις την εργασία, να τραβήξεις πάτος, να βάλεις φόρτια, να βγάλεις μπομπέδες, να κάνεις όλα αυτά, ας πούμε, χειράτη το παπούτσι. Γι' αυτό ήταν, οπωσδήποτε ήταν πολύ δύσκολο. Ποια ήταν η αμοιβή σας, κύριε Αριστίδη? Αμοιβή καλή ήταν. Από το 1942. Να ανταρτοπόλεμο δούλευα. Πόσα κουρία υπήρχαν τότε, εδώ στο Ροδολίβος? 10 κουρία. Ναι. Γιατί τόσα πολλά? Και να ξερίζονται με τα μπικ και με τα αυτά όλοι. Στο σπίτι όλοι πήγαιναν στον κουρέα. Στον κουρέα. Ήταν όμως ο κουρέας και ένας πολύ καλός φίλος των ανθρώπων, γιατί νομίζω ότι όλοι στον κουρέα έλεγαν τα προσωπικά τους. Βέβαια έλεγαν. Τα μυστικά όλα και τα κοτσομπουλιά. Όλα λέγονταν στο κουρείο. Βέβαια. Ασφαλώς θα έχετε ακούσει πάρα πολλές ιστορίες. Πολλά. Αλλά πιστεύω ότι είχατε μια εχεμήθεια, γιατί αλίμονο ό,τι σας έλεγε ο ένας να το λέγατε στους άλλους. Δεν μπορούσα να το πεις αυτό. Ήσασταν ένας πολύ καλός φίλος όλων.
Άμα έλεγες έξω αυτά, θα έλεγε τι είπαμε, τι είπες, θα φύγει. Θα χάσει τον πελάτη. Τι θυμάστε άλλο από εκείνα τα χρόνια? Τι να θυμηθώ. Θυμάμαι κορέο, καπνό, κορέο. Έρχομαι από το χωράφι τον καπνό, να ανοίξω εδώ πέρα. Φώναζα να παίξω, άντε ρε πού είσαι, να δεν βλέπετε πού είμαι. Με τις λέρες, με τα αυτά. Ροδολίβος νομού Σερών. Η έκθεση με τα επαγγέλματα του χτες αλλά και του σήμερα. Μια πρωτοβουλία του Πολιτιστικού Συλλόγου Ροδολίβους για να αναδειχθεί το χτες και μέσα από τα εκθέματα τη συλλογή του λαογραφικού υλικού να ζωντανέψουν εποχές που υπήρξαν για τον τόπο πολύ σημαντικές. Καταλληλότεροι για να μας δώσουν πληροφορίες για τη ζωή του λαού είναι κατά κανόνα οι πρεσβύτεροι στην ηλικία άνθρωποι που είναι φορείς παλαιών παραδόσεων και παλαιών τρόπων ζωής. Κύριε Βασίλη, το επάγγελμα του ράφτη, τι προσόντα απαιτούσε από αυτόν που θα το ασκούσε? Υπομονή, προσοχή και πολλή δουλειά. Και μια καλλιτεχνική ευαισθησία. Και καλλιτεχνική ευαισθησία, βέβαια. Πολύ κιόλα, γιατί έπρεπε το ρούχο που θα ράψεις, και αν ήμασταν και αρχάριοι τότε, νύχτες ολόκληρες δεν κοιμόμασταν. Μήπως δεν το πετύχουμε, μήπως έχει κανένα κουσούρι, μήπως... Μπορούσε κανείς εκείνη την εποχή να ζήσει μόνο από το επάγγελμα του ράφτη? Εγώ ήμουν νέος, είχαμε και καπνά η οικογένειά μας, είχαν και καπνά, αλλά συντηρούσα και εγώ και την οικογένειά μου, ας πούμε. Μιλήσατε προηγουμένως για ραφεία. 12 ραφεία. Γιατί υπήρχαν τόσα πολλά ραφεία στο Ροδολίβος? Είχε και κόσμο περισσότερο, δεν είχε έτοιμο τότε. Δεν είχε έτοιμο. Το έτοιμο άρχισε πιο πολύ το 63 και μετά, ας πούμε, 64. Πιο μπροστά είχε έτοιμα, αλλά πολύ λίγο, ας πούμε, σε παλτά και σε τέτοια. Μάλιστα. Γιατί... Ράβατε περισσότερα γυναικεία ενδύματα ή ανδρικά? Μόνο ανδρικά. Μόνο ανδρικά. Μόνο ανδρικά, ναι. Κοστούμια ανδρικά και παλτά. Ράβαμε εκείνη την εποχή. Είχαν οι κάτοικοι απαιτήσεις από εσάς ή εσείς τους δείχνατε σχέδια ή ερχόντουσαν οι ίδιοι με σχέδια? Είχαμε κοστούμια, είχαμε υφάσματα. Ήμασταν εμπορογραφία, όχι γραφεία. Εμπορογραφία, με υφάσματα μέσα, με όλα. Τα περισσότερα υφάσματα από πού έρχονταν? Από την Αγγλία? Θεσσαλονίκη. Όχι, εννοώ από έξω. Όχι, ήταν τα περισσότερα ελληνικά. Ήταν Δημητριάδης, Μιναίδης, Φωτιάδης, ήταν εγγλέζικα. Είχαμε λίγα, ας πούμε. Μετά στο τέλος άρχισαν το εγγλέζικα. Ένα κοστούμι την δεκαετία του 60. Ναι, πόσο στοίχιζε? Πόσο στοίχιζε? Γύρω στα 1100-1200 με το ύφασμα, με όλα. Ανάλογα 1100-1200 δραχμές. Ανάλογα την ποιότητα. Ξεκινούσε από 1100 μέχρι 1450. Ερχόντουσαν κάποιοι πελάτες και σας λέγανε θέλω το πιο φθηνό ύφασμα? Υπήρχαν πελάτες που θέλανε το φθηνό, υπήρχαν και πελάτες που θέλανε το Δημητριάδη, ας πούμε. Μάλιστα. Το 3 δέλτα ήταν τότε η κορυφή. Οι 1200 δραχμές σε πόσους μήνες σας τις δίνανε? Ανάλογα. Γιατί δούλεψα πολύ και με δημοσιοϊπαλληλικό κόσμο. Είχαν την ευχέρεια, την οικονομική λοιπόν, και εξοδεύανε. Ναι. Είχα και πολλούς μαθητές, δασκάλους και τέτοια που τους έραβα. Αλλά από την άλλη όμως ασφαλώς θα υπήρχαν και κάποιοι οι οποίοι περνούσαν όλη τους τη ζωή με ένα κουστούμι. Και πάρα πολύ με ένα κουστούμι. Και πολύ... Δεν μπορούσαμε να ζήσουμε μόνο με τα αυτά και κάναμε και άλλες δουλειές αγροτικές. Τώρα, αν μου πείτε για τα σαμάρια πώς γινόταν από αυτά, να σας πω. Τα ξύλα πρώτα έπρεπε να είναι καλό και ξηρό ξύλο. Για να γίνει το σαμάρ χρειαζόταν το μπροστινό μέρος, το πίσω μέρος, τα πλαϊνά μέρη. Τα μπροστινά και τα πίσω γινόταν με οξές. Τα πλαϊνά γιάνονταν μια ράτσα ξύλου, μιλιάρια λεγόταν. Διότι αυτά ήταν ευλίγιστα και έπρεπε να τα δουλέψουμε, τα βάλουμε στη φωτιά για να τα φέρουμε στο σχέδιο το οποίο θα κάνουμε το σαμάρ. Αυτά ήταν όσο επιτοπλίσουν τα ξύλα. Τώρα πάμε στο στρώματο λεγόμενο. Το στρώματο αυτό γινόταν από γρίζο παλιό όπως λεγόταν, μετά το παναμπά τέλος πάντων, από γρίζο.
Λοιπόν, και σάλωμα, σάζι που λιγόταν, και ο γόμος του μέσα γίνονταν με διάφορα άλλα χόρτα. Για να το φέρουμε στο καλό, έπρεπε να βάλουμε και άλλα χόρτα ψηλά μέσα για να το φέρουμε στο αυτό. Φτιάχναμε πρώτα το στρώμα κατά αυτόν τον τρόπο χαμηλά, πλάκα. Βάζαμε το ναμπά, αυτό από πάνω βάλαμε το σέκι για να το φέρουμε στο σχέδιο. Δηλαδή αυτό ήταν το αστάρτο λιγόμενο. Μετά από αυτό, αφού το φέρναμε στο ίσιο και χρειαζόταν, έπρεπε να το γυρίσουμε. Να το φέρουμε, να το κάνουμε σχέδιο σαμάρ όπως βολεύει στο ζώο. Και από πάνω από αυτό βάζαμε το δέρμα. Δέρμα, κατσικίσιο δέρμα, πρόβιο, οτιδήποτε χρώτα, αρκεί να ήταν δέρμα. Και όσοι επιτοπλίσαν τα καλά τα σαμάρια, γινόταν με κατσικίσια δέρμα μαύρα. Γερά, για να γίνουν γερά. Λοιπόν, αυτά δεν πυρνούσε και το νερό και μπορούσαν να σου υποδέσουμε να ζήσουν πολλά χρόνια τα σαμάρια, γιατί ο κόσμος φρόντιζε να φτιάνει τα σαμάρια, αλλά το ζήτημα ήταν τα οικονομικά, δεν ήταν πολλά τότε. Ήταν λίγα. Και χρειαζόταν κάποια έξοδα να κάνουν και δεν μπορούσαν να τα κάνουν και τα φύλαγαν ο κόσμος στα σαμάρια, να μην βραχούν, να μην φτιάξουν, για να κάνουν τη δουλειά τους όπως χρειάζονταν. Ένα σαμάρι πόσο κόστιζε περίπου? Ανάλογα την εποχή. Ήταν και με χιλιάδες, ήταν και με δραχμές. Όταν το χρήμα ήταν πεσμένο, ήταν σε χιλιάδες, μπορεί να σε κάνει 2-3 χιλιάρικα να υποδέσουμε το σαμάρι. Έπρεπε προηγουμένως, πριν κάνετε ένα σαμάρι, να δείτε τις διαστάσεις του ζώου? Βέβαια. Ξέχασα να σας πω. Αν ήταν ψηλό, όταν αν ήταν μεγάλο κοντό ζώο, κλπ. παίρναμε το μήκος. Παίρναμε από την πλάτη προς το λαιμό, ας υποθέσουμε. Και ήταν μια διάσταση κάπου 80-75 πόντος το μήκος του και το βάθος του ήταν 50 πόντος το πισινό. Το πίσω μέρος. Το μπροστινό ήταν καμιά 20 πόντος. Και συνήθως μέσα, όταν το βάζαμε για να το γυρίσουμε, βάζαμε λιγόμενα μαξιλάρια. Τα μαξιλάρια γινόταν και εφάπτονταν στα πλαϊνά. Πάνω στα αυτά, πώς το λέμε τώρα. Στα πλευρά. Στα πλευρά πάνω, ναι. Και μάλιστα θα έπρεπε το σαμάρι να είναι καλοφτιαγμένο. Βέβαια, πάρουμε το σαμάρι, να τα ανοίξουμε ένα μέρος, να αφήσουμε ένα κοινό, δηλαδή μια λαγούβα, ας το πούμε, για να μην πατάει στην πληγή. Γιατί ήταν δύσκολο να χρησιμοποιήσει κάποιος ένα ζώο χωρίς σαμάρι? Δεν μπορούσε να κάνει, διότι εμείς εδώ τα ζώα δεν τα είχαμε όπως είναι τώρα αδέσποτα, ας υποθέσουμε. Άγρια. Άγρια. Τα είχαμε στο σπίτι μέσα, συνήθιζαμε να τα ταΐζουμε, να μας ακούνε, να τα μιλάμε, να είναι ήσυχα, να μην κλωτσάνε. Ήταν μέρος της οικογένειας και τα ζώα. Μέσα. Και με αυτά οργώναμε τα χωράφια. Σπέρναμε τις παραγωγές, τα καλαμπό και ό,τι χαράζονταν. Κουβαλούσατε πράγματα. Κουβαλούσαν νερά και οτιδήποτε. Τα είχαμε και χορτάρια, μεταφορικό μέσο πουρνάρια. που ήταν το σαμάρι, πρέπει να είναι απαραίτητο απάνω. Ναι. Κατάλαβες. Πουρνάρια, οτιδήποτε άλλο. Μεταφορές. Εδώ στο Ροδολίβος από παλιά οι ραπτικοί, οι μοδίστρες ήταν πάρα πολλές. Εγώ είχα αρχίσει το 52, μόλις τελείωσα το σχολείο. Σαν να ήταν μια συνήθεια, σαν υποχρεωτικό, τα κορίτσια του Ροδολίβους, εδώ τα δικά μας από ό,τι ξέρω, έπρεπε να πάνε στη μοδίστρα, να μάθουν ραπτική. Γιατί το σχολείο δεν ήταν εύκολο για όλους. Δεν υπήρχαν τα κίνητρα. Ήταν φτωχοί άνθρωποι. Όπως εγώ ήθελα να πάω σχολείο. Αγαπούσα τα γράμματα, δεν μπορούσα όμως. Λόγω ότι δεν υπήρχε το χρήμα, η ενημέρωση δεν είχε, οι γονείς μας ήταν φτωχοί και έπρεπε να πάμε να μάθουμε τη ραπτική για να βγάλουμε ένα μεροκάματο. Όσες μπορούσαν βέβαια. Εδώ υπήρχαν 4 μεγάλες μοδίστρες. Χρειάζεται να πω τα ονόματα, δεν χρειάζεται. Που είχαν ατελέ, ας πούμε. Είχαν ένα δωμάτιο μεγάλο, ένα σαλόνι, που είχαν 10 και 20 κοπέλες, μαθήτριες, μετά από το δημοτικό να πάνε να μάθουν τη ραπτική. Εγώ συγκεκριμένα σηκωνόμουν το πρωί και πήγα τη μια άκρη του χωριού στην άλλη, να πάω να μάθω τη δουλειά αυτή. Και το μεσημέρι πάλι πίσω. Και το απόγευμα πάλι το ίδιο και συνέχεια.
Πήγα 2 χρόνια βέβαια εγώ, τελείωσα και από το 52 άρχισα να δουλεύω. Μέχρι σήμερα που είμαι 69 στα 70. Από τότε δουλεύω. Αγαπούσα τη δουλειά μου. Μ' άρεσε βέβαια και συνεχίζω ακόμα μέχρι σήμερα. Είναι ένα επάγγελμα, το επάγγελμα της μοδίστρας, που έχει να κάνει κυρίως με την ομορφιά. Με την ομορφιά. Με τη γυναίκα και την ομορφιά. Με τη γυναίκα. Με πολλή υπομονή. Χρειάζεται υπομονή. Επομένως θα έχετε όμορφες αναμνήσεις. Πολλές. Έντυσα πολύ κόσμο. Δηλαδή κάθε φορά μέχρι σήμερα στην ηλικία που έχω φτάσει, μ' αρέσει αυτό που βγάζω να είναι καλό, να είναι τέλειο. Κάνατε και νηφικά? Και νηφικά τα πρώτα χρόνια. Ράβαμε και νηφικά, γιατί δεν είχε νηφικά. Έπρεπε η μοδίστρα να ράψει το νηφικό, να χτενίσει την ύφη. Δεν είχε κομμότριες τότε. Η μοδίστρα έπρεπε να τελειώσει όλη την ύφη, ας πούμε, να την κάνει το χτένισμα. Και κουρεύαμε εντωμεταξύ. Υπήρχανε... Κόβαμε και τα μαλλιά. Και υπάρχουν ωραίες γυναίκες στο Ροδολίβος? Υπάρχουνε. Η γυναίκα του Ροδολίβους σε τι ξεχώριζε? Ας το πούμε εμείς ότι είχε μια αυθεντικότητα, ένα κυμπαρλίκι που το λέμε. Και μέχρι σήμερα, όχι να το πενευτούμε, σε όλη την περιοχή εδώ, η γυναίκα του Ροδολίβους, εγώ που είμαι μοδίστρα, νομίζω ότι ξεχωρίζει. Έχει γούστο. Πάρα πολύ γούστο έχει η γυναίκα του Ροδολίβους. Γι' αυτό και μέχρι σήμερα, εγώ θέλω να αφήσω τη δουλειά μου. Δεν μπορώ. Γιατί έχω την πελατεία που την έχω και 40 χρόνια. Πελάτησα. Σήμερα όμως η πελατεία σας αυτή δεν έχει λιγοστέψει, αφού έχει λιγοστέψει. Μπορεί να τα βρει όλα έτοιμα, ναι, στα μεγάλα καταστήματα, στις πόλεις? Βέβαια, δεν ράβεται τόσο πολύ, ελάχιστες είναι. Αλλά ηλικιωμένες, ας πούμε, ας πάρουμε από τα 50, 60, 65, θέλουν να ράβονται. Γιατί κάνουν ένα ρούχο που θα το διαχρονικό, ας το πούμε. Και της αρέσει. Γι' αυτό και εγώ δεν μπορώ να σταματήσω. Ποια είναι τα πιο χαρακτηριστικά γλυκά που μπορεί να βρει ένας επισκέπτης εδώ στο Ροδολίβος? Ναι, εδώ μπορεί να βρει κοκ παλιάς συνταγής, κλασικής συνταγής, με κρέμα, ας πούμε, πατησερή, λεγόμενη πατησερή κρέμα, που γίνεται με γάλα, αυγά, νησιστέ και αλεύρι, βραστή. Γιατί τώρα έχουν βγει και κρέμες που είναι έτοιμες, μόνο τις ανακατεύεις και δεν χρειάζεται ούτε βράσιμο ούτε τίποτα. Συνήθως όμως στις πόλεις τα κάνουμε σαντιγί αυτά, όχι σαντιγί δηλαδή πραγματική σαντιγί, με κρέμα γάλακτος. Αυτή συνθετική τι είναι δεν ξέρω, δεν δουλεύουμε εμείς τέτοιο πράγμα. Στα κόκ, στην κρέμα, ας πούμε, που βάζουμε στους πάστες. Εμείς κάναμε και καραμέλες και εμείς όχι, αλλά ο μπαμπάς μου, ο προπολεμικός που ήρθε εδώ, κάνει και καραμέλες και κουφέτα και λουκούμια, ακανέδες, δηλαδή χοντρά πράγματα, ας πούμε, ζαχαροπλαστικής και σιροπιαστά βέβαια. Κύριε Γιάννη, θυμάστε να υπήρχαν γλυκά όταν ήσασταν εσείς παιδί ή όταν δούλευε ο μπαμπάς σας προπολεμικά, όπως είπατε, τα οποία όμως γλυκά σήμερα να μην υπάρχουν, να έχουν εξαφανιστεί, να μην γίνονται πια? Εμείς τα κάναμε μέχρι που σχεδόν πριν 10 χρόνια, τα κάναμε όλα τα γλυκά όπως ήταν προπολεμικός. Φυσικά τα υλικά έχουν αλλάξει, δεν είναι όπως ήταν παλιά, ας πούμε, τα αλεύρια και τα αυγά και που τα ήταν λοιπά. πιο υγιεινά, πιο αγνά. Ήταν πιο αγνά. Τώρα αυτά είναι γλυκά που δεν είναι, τα υλικά δεν είναι καλά. Ναι. Ως παιδί τρώγατε κάποιο γλυκό, είχατε ιδιαίτερη προτίμηση σε κάποια γλυκά? Εγώ με αρέσουν πάρα πολύ τα γλυκά και τα τρώω όλα τα γλυκά, εδώ που τα λέμε. Ευτυχώς δεν έχουμε ζάχαρη, ούτε εγώ ούτε ο αδερφός μου. Ο αδερφός μου μάλιστα έχει σχεδόν υπογλυκαιμία, έχει 80 ζάχαρο. Και εγώ τα τρώω όλα τα γλυκά, με άρεσουν όλα τα γλυκά. Το επάγγελμα του φωτογράφου στο Ροδολίβος εμφανίστηκε περίπου την δεκαετία του 1920. Υπήρχαν 3 με 4 φωτογραφία τουλάχιστον τότε, τα οποία συνέχισαν την πορεία τους βέβαια και τα επόμενα χρόνια. Υπήρχαν
αξιόλογοι, εξωθαύμαστοι φωτογράφοι της εποχής τους. Ένας από τους πλέον σημαντικούς και πιο γνωστούς ήταν ο κύριος Ιατρίδης. Τα φωτογραφία συνέχισαν στο Ροδολίβος και τα επόμενα χρόνια. Είπαμε ότι αναδείχθηκαν σημαντικοί φωτογράφοι, οι οποίοι κατέγραψαν και την ιστορία του χώρου, τα ήθη και έθιμα, μέσα από τους γάμους, τις βαφτίσεις, από τις κοινωνικές εκδηλώσεις και από όλα αυτά. Ασφαλώς τα αρχεία αυτών των φωτογράφων για έναν σύγχρονο μελετητή της κοινωνικής, της πολιτιστικής ζωής του Ροδολίβους, αλλά και γενικά όλων των τόπων της Μακεδονικής Υπαίθρου, έχουν πολύ μεγάλη σημασία. Έχουν αξιοποιηθεί εδώ στο Ροδολίβος αυτά τα αρχεία? Τα αρχεία των φωτογράφων αυτών δυστυχώς, των περισσότερων θα έλεγα, ότι δεν έχουν βρεθεί. Υπήρξαν προφανώς κάποια εποχή, δεν έχουν βρεθεί. Έχει βρεθεί το πολύ αξιόλογο αρχείο του σημαντικού αυτού φωτογράφου που προανέφερα, του κυρίου Ιατρίδη, το οποίο βρέθηκε στην πρώτη σε ένα εγκατελειμμένο σπίτι, εντελώς συμπτωματικά, τυχαία, από κάποιον κάτοικο της πρώτης. Αυτό το αρχείο το πήρε κάποιος φωτογράφος Σουηδός, ο οποίος έτυχε να είναι στην πρώτη εκείνο τον καιρό. Το πήρε στην Σουηδία, το επεξεργάστηκε και φτιάχτηκε ένα τέλειο αρχείο, το οποίο βέβαια αφορά πιο πολύ το χωριό της πρώτης, αλλά σε αυτό το αρχείο υπάρχουν και στιγμές της κοινωνικής ζωής και της πολιτιστικής γενικότερα ζωής και του Ροδολίβους. Εσείς αυτό το επάγγελμα το μάθατε από τον πατέρα σας? Εγώ αυτό το επάγγελμα το έμαθα από τον πατέρα μου και ο πατέρας μου από τον παππού μου. Δηλαδή όλο το γενεολογικό δέντρο της οικογένειας είχε σαν αντικείμενο την φωτογραφία. Ο αδερφός του πατέρα μου που ήταν στην Αθήνα, ο πατέρας μου που ήταν από την Δράμα βέβαια και ήρθε μετά στο Ροδολίβος, και εγώ που συνεχίζω αυτό το έργο. Εδώ μπροστά μας, σε αυτή την έκθεση, τι παρουσιάζεται από το επάγγελμα του φωτογράφου? Στην έκθεση έχουμε συμβολικά κάποια αντικείμενα της εποχής τους βέβαια, σημαντικά και θρυλικά θα έλεγα. Είναι ένα εμφανιστήριο ασπρόμαυρων φωτογραφιών και μεγενθητήρας, πάρα πολύ παλιός. Εδώ έχουμε μια φωτογραφική μηχανή Φυσούνα, η οποία στηριζόταν πάνω σε τρίποδο με ένα μαύρο πανί. Και συνήθως ήταν η μηχανή που είχαν έως και τα τελευταία χρόνια οι φωτογράφοι κάποιων ελεύθερων χώρων, όπως ήταν τα πάρκα, οι φωτογράφοι ελεύθεροι που τους συναντούσαμε μέχρι πριν λίγα χρόνια. Εδώ πέρα έχουμε δύο παρόμοιες, μία κινέζικη και μία γερμανική μηχανή, διοπτικές ρεφλέξ μηχανές, που στην εποχή τους ήταν θρυλικές. Και αυτές παίρναν αυτό το μεγάλο το φιλμάκι, το επαγγελματικό, το 120, το κινηματογραφικό, και είχαν πολύ καλή ποιότητα. Εδώ είναι μια επίσης πολύ παλιά μηχανή, η οποία έπαιρνε το 135 το φιλμάκι. Εδώ έχουμε ένα πολύ παλιό φλας και εδώ έχουμε ένα κόπτη φωτογραφιών με το χαρακτηριστικό σγουρό, να το πούμε, μαχαίρι. Και μια τελευταία ερώτηση. Για να είναι κάποιος πολύ καλός φωτογράφος, τι προσόντα πρέπει να έχει? Τα αυτονόητα θα έλεγα, γιατί για μένα είναι αυτονόητα. Δηλαδή να διαθέτει πάνω απ' όλα φωτογραφική παιδεία. Χρειάζεται μια υποδομή, χρειάζονται γνώσεις. Από εκεί και πέρα πρέπει να υπάρχει το σημαντικότερο, η σημαντικότερη παράμετρος, δηλαδή το μεράκι. Πρέπει να υπάρχει φαντασία, να αγαπάς αυτό που κάνεις. Όπως είπα, η παιδεία, πολύ σημαντικός παράγοντας. Και στη σημερινή εποχή που έχουν αλλάξει τα πάντα πάρα πολύ και στο επάγγελμα αυτό, ο εξυγχρονισμός έχει μπει για τα καλά στο επάγγελμα. Είναι από τα επαγγέλματα που έχουν εξυγχρονιστεί πάρα πολύ. Χρειάζεται πολύ καλή υποδομή τεχνολογική. Μιλάμε πλέον για μια εποχή που ο φωτογράφος, αν θέλετε, είναι λιγότερο φωτογράφος και περισσότερο είναι γραφίστας. Έχει να κάνει με υπολογιστές, έχει να κάνει με τεχνολογία που πριν δεν ήταν καν στο μυαλό κάποιου επίδοξου μελλοντικού φωτογράφου. Έχει το επάγγελμα πλέον αποκτήσει πολύ καινούρια χαρακτηριστικά, πρωτόγνωρα για τον χώρο του.